Στη δουλειά, στις δουλειές, τα λιωτάρια κατοικούνε και το δασικοί περνούνε λέοντες! Γεια σας, είμαστε οι Λέοντες. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βιντεάκι για 100 χρόνια. Έλενα, είναι η Έλενα. Εγώ είμαι η Καλλιόπη. Εγώ είμαι η Ευαγγελία. Και εγώ είμαι η Δήμητρα, η νομοτάρχης. Ωραία. Από εδώ είναι η ομάδα μου και η νομοτεία μου. Και μας λείπει και ένα άτομο βέβαια που το λένε Γιάννη. Δεν μπόρεσε να έρθει. Πού βρίσκεστε, κορίτσια? Βρισκόμαστε στο Κουρί. Τι είναι το Κουρί? Είναι ένα δάσος έξω από την Κοζάνη. Ωραία. Και τι θα κάνουμε σήμερα? Θα γράψουμε Αυτό το βιντεάκι για σας που μας το ζητήσατε. Ωραία. Και Σε ένα ξύλο πάνω θα χαράξουμε τα 100 χρόνια προσκοπισμού. ωραία. Πάμε άμα είναι μέσα να το δούμε. Ναι. Ωραία. Ξεκίνα λέγε. Τώρα θα συνδείξουμε το ξύλο για τα 100 χρόνια. Και πάρε λίγο το σου. Ωραία. Θα πείτε τίποτα? Πού θα το βάλουμε αυτό? θα το βάλουμε στο τείχο της νομοτείας μας. Έλα μέσα. Μέσα. Πάτε το μελετώνει. Ελπίζω να σας άρεσε η ιδέα μας και να σας δώσω μια ιδέα για το τζάμπο. Ωραία. Έλενα. Η Ευαγγελία έφυγε γιατί έπρεπε να πάει σε έναν αγώνα, οπότε το τελειώσαμε μόνοι μας. Το αριστούργημά μας. Πιστεύω να σας άρεσε η ιδέα μας. Γεια σας! Τα χαιρετάμε.